κορίτσια, λοιπόν είμαι στο υπέροχο μαντούδι, όπως σας είπα και πριν στο βίντεο. Φοράω γυαλιά, αυτή τη στιγμή είμαι σε ένα κιόσκι που σας έδειξα πριν. Δεν μπορώ να το δείξω τώρα γιατί έχω μπροστινή κάμερα. Θα βγάλω όμως τα γυαλιά μου, γιατί με έχουν τυφλώσει, γιατί έχει και ίσιο εδώ πέρα. Έτσι κι αλλιώς. Βρήκα ευκαιρία να σας κάνω βίντεο, δεν ξέρω πώς το έπαθα αυτό. Είμαι ένα Σαββατοκύριακο, σήμερα φεύγω, δυστυχώς. Δεν πειράζει όμως. Ελπίζω να είναι όλα καλά, να είμαστε δυνατοί, να έρθω πάλι και του χρόνου, έτσι Σαββατοκυριακό. Αυτό πιστεύω εγώ, δεν ξέρω. Έχω μαζί μου αυτή τη στιγμή τα ακουστικά μου, δεν ακούω μουσική. Απλώς τα έφερα και έχω μαζί μου και τα γυαλιά μου, γιατί τα φόραγα. Και σήμερα έχω κάνει ένα απλό ντύσιμο, όπως δεν βλέπετε έχω φορέσει αυτό το πουλοβεράκι, τη ζακέτα μου έτσι. Εδώ έχω φορέσει αυτό το κλάν. Και έχω φορέσει, ναι, αυτό. Και θέλω να σας δείξω και τα καινούργια μου παπούτσια. Έχω φορέσει και, περιμένετε να το δείτε, και αυτά τα παπουτσάκια είναι με αερόσολα, από ό,τι βλέπετε, είναι έτσι. Και, εντάξει, τι να πω, είμαστε υπέροχο μαντούδι. Είναι τέλειο το μαντούδι, μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι ανήκει στην Εύβοια. Όσοι έχετε έρθει να μου πείτε, και να μου πείτε μόνο, αν έχετε έρθει σε αυτό το κλεισάκι που σας έδειξα πριν. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή θα σας χαιρετήσω. Βασικά δεν θα σας χαιρετήσω ακόμα, σε λιγάκι. Θα πάω να σας δείξω και μια θέα από εκεί που δεν σας έδειξα. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά δεν ανοίγουνε. Φοράω τα γυαλιά μου, παίρνω τα ακουστικά μου και φύγαμε. Εμένα θα βλέπετε. Φεύγουμε! Λοιπόν, θα προχωρήσουμε από εδώ και θα κατεβούμε την κατηφόρα. Γιατί αυτή τη στιγμή κατεβαίνω κατηφόρα και θα σας κρατάω. Να βλέπετε πιο φυσιολογικά. Αυτή τη στιγμή τρέχω. Νομίζω, γιατί με πάει η κατηφόρα. Την κατέβηκα, anyway. Ναι, θα μπει κάτω από το δέντρο, με βλέπετε. Anyway, κατέβηκα την κατηφόρα. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Θα σας κάνω ένα haul, τέλος πάντων. Εμένα βλέπετε. Anyway. Λοιπόν, προχωράμε από εδώ. Anyway. Έλα, λοιπόν, βρήκα επιτέλους ίσιο. Να με παιδιά, μπήκα. Είμαι στο σπίτι μου. Με βλέπετε. Έβαλα το γυαλί, αλλά το βγάζω. Και σας χαιρετάω με ένα φιλί απίστευτο. Kiss on YouTube. Γεια σας!